Δεν το πιστεύω ότι βρήκαμε το ραβδί της βασίλισσας του ουράνιου τόξου. Και τώρα που το βρήκαμε, λείπει μόνο η ίδια η βασίλισσα του ουράνιου τόξου. Πρέπει να τη βρούμε. Όχι. Έψαξα το μυστικό μαγικό κήπο από άκρη σε άκρη και δεν μπόρεσα να βρω πουθενά το μαγικό ραβδί μου. Όμως, δεν θα τα παρατήσω. Το ραβδί μου είναι μοναδικό, που σημαίνει μόνο ένα πράγμα. Πρέπει να ψάξω έξω από τα τείχη. Δεν θα αφήσω σύννεφο για σύννεφο. Μαγική πύλη, εμφανίσου! Τι είναι αυτό? Κάποιο είδους άμαξα? Όμως, πού είναι οι μονόκεροι να την τραβήξουν? Wow, δεν έχω ξαναδεί κάτι παρόμοιο. Τι είναι όλα αυτά τα μαγικά μαραφέτια? Ω, αναρωτιέμαι τι κάνει αυτό το κουμπί. Πέρασε από εδώ η βασίλισσα του ουράνιου τόξου. Γεια σου, κοπελιά. Ξέρεις μήπως που είναι η βασίλισσα του ουράνιου τόξου? Κάτσε να δω στα σύννεφα. Λυπάμαι, δεν τη βρήκα πουθενά. Είδες τη βασίλισσα του ουράνιου τόξου? Αν την είδα, δεν έχω καν μάτια. Αλλά αφού ρωτάς που είναι η βασίλισσα του ουράνιου τόξου, πρέπει να ρωτήσω. Έψαξες στα ουράνια τόξα? Μ' αρέσει ο τρόπος που σκέφτεσαι. Πάμε λοιπόν. Μπορώ να ρωτήσω κάτι? Πού βρίσκομαι? Είσαι στο Μαλιμπού. Κάποιοι το λένε και το Μπού. Ναι, κανείς δεν το λέει έτσι. Δεν το έχω ξανακούσει. Τι περίεργο και όμορφο μέρος. Είμαι η Στέισι. Και από εδώ η Σκίπερ και ο Κεν. Από πού έρχεσαι? Να σε βοηθήσουμε? Ω, Χαζούλα, είμαι η βασίλισσα του ουράνιου τόξου της Dreamtopia και ψάχνω το χαμένο μαγικό ραβδί μου. Γιατί δεν υπάρχουν γοργόνες εδώ? Λυπάμαι, μας τελείωσαν οι γοργόνες σήμερα. Τι λες για ένα σωσίβιο? Φουτιά! Ουάου! Απλώς ουάου! Τι μέρα! Ένα μαγικό ραβδί! Τι καταπληκτικό! Να το δανειστώ και να το πάρω μαζί μου στο μαγικό μου κήπο. Είναι για πολύ σημαντικό σκοπό. Αυτό! Δεν είναι μαγικό ραβδί, τηλέφωνο είναι. Γιατί ακριβώς το θέλεις, ίσως μπορούμε να βοηθήσουμε. Χωρίς το μαγικό ραβδί μου δεν μπορεί να γίνει η παρέλαση του φωτός. Η Μπάρμπι και η Τσέλσι βοηθούν στην προετοιμασία χωρίς εμένα, αλλά... Στάσου, τι? Είπες η Μπάρμπι και η Τσέλσι. Ναι, γιατί? Τις γνωρίζετε? Αν τις γνωρίζουμε, οι αδερφές μας είναι. Και αυτό είναι το σπίτι τους. Αν εγώ είμαι στο σπίτι τους και εκείνες είναι στα βάθη του δικού μου, πρέπει να τις βρούμε για να τα ξεκαθαρίσουμε όλα. Αναρωτιέμαι τι κάνουν τώρα. Είσαι αταχτούλα, μικρή μονογερίνα. Ίσως η βασίλισσα είναι πέρα από εκείνα τα ουράνια τόξα. Πάμε να δούμε. Κόψε ταχύτητα. Τι έγινε? Νομίζω πως κάποια θέλει τουαλέτα. Ας το φροντίσουμε και μετά συνεχίζουμε. Καλό κορίτσι. Ναι. Αυτό το μέρος είναι φανταστικό. Δεν έχετε δει ακόμα τίποτα. Πύλες, ανοίξτε. Μπαίνουμε μέσα με την άμαξα. Άμαξα? Εννοείς τον ηρεμένο τροχόσπιτο? Πού είναι όλοι? Θα έπρεπε να κάνουν πρόβες τώρα. Κοιτάξτε αυτά τα υπέροχα ουράνια τόξα. Και για μια στιγμή σταθείτε. Αυτή είναι μονόκερη. Και δείτε ποιες τις υπέβουν. Η Μπάρμπι και η Τσέλσι. Βρήκαμε το μαγικό ραβδί σου. Κι εγώ βρήκα το φίλο και τις αδερφές σας. Αυτό σημαίνει ένα πράγμα. Η μεγάλη παρέλαση του φωτός θα γίνει και θα είναι η καλύτερη που έγινε ποτέ. Καλώ
Καλώς ήρθατε όλοι στη μεγάλη παρέλαση του Φωτός. Για να πραγματοποιηθεί η μεγάλη παρέλαση, συναντήσαμε πολλές δυσκολίες. Αλλά χάρη στις καλές μας φίλες Μπάρμπι και Τσέλσι, θα δούμε την πιο λαμπερή, φαντασμαγορική, υπέροχη μεγάλη παρέλαση που έγινε ποτέ. Δεν γίνεται μόνο χάρη σε εμάς, αλλά χάρη σε όλους μας. Είστε όλες πολύ ταλαντούχες και εργαστήκατε πολύ σκληρά. Ας αρχίσουν οι εορτασμοί. Οι μονόκεροι θα σηκωθούν στα πίσω πόδια. Οι γοργόνες θα χορέψουν στο νερό. Το μουσικό δάσος θα παράγει γλυκιά μουσική για όλους. Και οι πριγκίπισσες του ουράνιου τόξου θα μας τραγουδήσουν με τις κρυστάλλινες φωνές τους. Όχι, δεν έχουμε ετοιμαστεί γι' αυτό. Έπρεπε να κάνουμε πρόβα να του έτω, αλλά ασχολούμαστε με την επικονίαση των αστραφτερών μέλισσων στο μαγικό κήπο. Λέτε να καταστρέψουμε την παρέλαση. Δεν καταστρέψατε την παρέλαση, αλλά έχουμε ένα μικρό κόλλημα. Κόλλημα? Είναι απλός τρόπος του λέγει. Κάτι σαν τα χρώματα του ουράνιου τόξου που αναμειγνύονται και γίνονται καφέ. Το απεχθάνομαι όταν συμβαίνει αυτό. Μην ανησυχείς, δεν θα το αφήσουμε να συμβεί. Έχετε όμορφες φωνές. Μια χαρά θα τα πάτε. Μπάρμπι, Τσέλσι, αρχίζει η επίδειξη των μονόκερων. Πρέπει να πάμε να δούμε την επίδειξη. Σκεφτείτε τι θα τραγουδήσετε και θα έρθουμε να σας βοηθήσουμε. Έχω μείνει και επισήμως άναυδος. Ω, Θεέ μου, οι μονόκεροι αλλάζουν χρώματα. Τέλεια! Υπέροχα, απλώς υπέροχα. Ελάτε, παιδιά, στη λίμνη με τις γοργόνες. Το ντουέτο. Καλά, αλλά μπορούμε να σκεφτούμε μόνο τραγούδια που έχουμε ήδη πει και η Βασίλισσα περιμένει κάτι καινούριο. Όμως, έχετε τα καλύτερα όργανα του κόσμου. Τις φωνές σας. Πρέπει μόνο να αυτοσχεδιάσετε και να εκφράσετε τι νιώθετε. Να αυτοσχεδιάσουμε? Ξεκινήστε και το βρίσκετε στο δρόμο. Αν έχετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας, θα φτιάξετε υπέροχες πρωτότυπες μελωδίες που ούτε καν φανταζόσασταν. Εντάξει, ας δοκιμάσουμε. Φωνές μ' αγάπη, πιο μελωδική. Ναι, αυτό είναι. Συνεχίστε έτσι και θα έχετε μια πρωτότυπη μουσική μελωδία στο Pitch Φυτίλι. Ακούστε με, φίλοι μου, κοντινοί και μακρινοί. Ελπίζουμε το επόμενο νούμερο να κάνει πραγματικά πάταγο. Εντάξει, ο τύπος τα σπάει. Τώρα, για το φινάλε της μεγάλης παρέλασης του Φωτός, το τραγούδι των πριγκιπισσών του ουράνιου τόξου. Φέτος, εμείς αποφα... Εμείς... Εμείς... Δεν σας ακούμε! Ελάτε! Θα τα καταφέρετε! Με έχει πιάσει τρομερό τρακ! Και εμένα, αλλά πρέπει να προσπαθήσουμε. Είναι όλα καλά, πριγκίπισσες? Κλειστήκατε στο καβούκι σας? Είπε κανείς κλειστήκατε στο καβούκι σας? Φυσικά και κλειστήκαμε! Τώρα είστε έτοιμες για χορό? Ας χορέψουμε! Σ' αυτό σχέδιο μελωδία, μουσικές καρδιές, σ' αρμονίες μαγικές. Τι υπέροχη εκδήλωση! Αυτή ήταν πραγματικά η καλύτερη παρέλαση του Φωτός που έγινε ποτέ! Δεν είναι να φορεί κανείς. Με τόσα φανταστικά πλάσματα, μέρη και ανθρώπους, ήταν φυσικό να περάσουμε καταπληκτικά. Ναι, δεν υπάρχει άλλο μέρος σαν την ονειροτοπία.